Σαν διαφορετικό θέμα, για δεύτερη συνεχόμενη χρονιά έγινε στις Πέτσες ο μίνι μαραθώνιος με τη συμμετοχή χιλιάδων μικρών και μεγάλων αθλητών που γέμισαν ζωντάνια και ενέργεια όλους τους δρόμους αλλά και τις ακτές του όμορφου νησιού. Η διεξαγωγή του δεύτερου μίνι Πέτσες Μάραθον το Σαββατοκύριακο στις Πέτσες άφησε για μία ακόμη χρονιά εξαιρετικές εντυπώσεις σε όλους όσους πήραν μέρος στα αγωνίσματα, αλλά και όσους βρέθηκαν στο νησί σαν επισκέπτες. Με επίκεντρο την πλατεία Ποσειδονίου με το γνωστό ξενοδοχείο που αποτέλεσε σημείο αναφοράς για όλη τη διάρκεια των εκδηλώσεων. Περισσότεροι από 4.000 αθλητές, μικροί και μεγάλοι, γέμισαν ζωντάνια τους δρόμους του νησιού, ενώ για τους περισσότερους ήταν μια ευκαιρία να γνωρίσουν αθλούμενοι και τις ομορφιές του. Το ενδιαφέρον δεν περιορίστηκε μόνο στη στεριά όμως, αλλά και στις παραλίες, αφού φέτος εκτός από τους δρόμους αντοχής που ήταν το κύριο αγώνισμα, έγιναν και κολυμβητικοί αγώνες ανοιχτής θάλασσας με την ονομασία Διάπλους Πετσών. Νικητής του γύρου Σπετσών των 26 χιλιόμετρων ήταν ο Γιάννης Παπαδόπουλος, ενώ στον αγώνα των 5 χιλιόμετρων πρώτος τεμάτισε ο Κώστας Νακόπουλος. Στον κολυμβητικό αγώνα στην απόσταση των 2.500 μέτρων, νικήτρια ήταν η γνωστή πολύίστρια Κική Λιώση, ενώ στα 5.000 μέτρα ο πρώτος που τερμάτισε στις ακτές των Σπετσών ήταν ο Δημήτρης Σταματίου. Ιδιαίτερο τόνο στη διοργάνωση έδωσαν οι 150 εθελοντές, κυρίως σπετσιώτες, οι οποίοι πέρα από την πολύτιμη βοήθειά τους στη διεξαγωγή των αγώνων έδωσαν κέφι και ενέργεια σε αθλητές και επισκέπτες, ενώ πολύτιμη ήταν η βοήθεια του Δήμου Σπετσών που κινητοποίησε όλες του τις δυνάμεις για την οργάνωση των αγώνων.